Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Μερικά updates για το C0, τα 120 μέτρα, ξέρω ότι σας απασχολούν όλους. Το βασικό είναι ότι μπορούμε να αλλάξουμε μέχρι το τέλος του χρόνου και να κάνουμε declassify, δηλαδή να αφαιρέσουμε την C0 ετικέτα από το Mini 4 Pro για να μπορούμε να έχουμε πρόσβαση στα 500 μέτρα. Αυτό θα μπορεί να γίνει με τη διαδικασία που είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο μέχρι το τέλος του χρόνου. Θα πρέπει να κάνετε τη διαδικασία, να αφαιρέσετε το αυτοκολλητάκι από κάτω, να βγάλετε φωτογραφία κτλ. Και να κάνετε την αναβάθμιση και εν συνεχεία θα ανοίξουν τα 500 μέτρα, αλλά πλέον το drone δεν θα είναι C0. Δεν υπάρχουν μεγάλες διαφορές με το να είναι C0 και να μην είναι C0, γιατί είναι κάτω από 250 γραμμάρια. Τώρα, αυτό όπως είπα θα γίνεται μέχρι τέλος του χρόνου. Μετά την 1η Πρώτου δεν θα μπορείτε να το κάνετε. Κλειδώνει στα 120 μέτρα και στην C0 κατηγορία το Mini 4 Pro. Γι' αυτό και σας προτείνω όποιος επιθυμεί να αγοράσει Mini 4 Pro και να το ανοίξει στα 500 μέτρα να το κάνει τώρα μέχρι πριν την πρωτοχρονιά. Μετά την πρωτοχρονιά όποιος αγοράσει Mini 4 Pro θα έρχεται πλέον κλειδωμένο C0 στα 120 μέτρα. Είναι τόσο μεγάλο πρόβλημα τα 120 μέτρα. Δεν θα το έλεγα. Δεν έχω πάει πολλές φορές πάνω από 120 μέτρα, να σας πω την αλήθεια, και οι 2-3 φορές που πήγα ήταν επειδή έπρεπε να ανέβω κάποιο λόφο, έτσι. Δεν πήγα για κάποιο άλλο λόγο πάνω από τα 120 μέτρα. Δεν έχω χρειαστεί σε πλάνα να πάω πάνω από 120 μέτρα. Ανεβαίνοντας λόφο, φυσικά χρειάζεται να πας πάνω από 120 μέτρα, γιατί αλλιώς κάποια στιγμή θα φτάσεις στο όριο των 120 μέτρων από το σημείο που απογειώθηκες, εάν έχεις απογειωθεί από τους πρόποδες. Αλλιώς πρέπει να πάρεις το αυτοκίνητο ή τα πόδια και να ανεβείς απάνω και να πετάξεις προς τα κάτω. Να προσθέσω εδώ λοιπόν ότι στην περίπτωση που αγοράσετε το Mini 4 Pro μετά την 1η Πρώτου, θέλω να το τονίσω αυτό, το είπα και πριν, το ξαναλέω, θα είναι πλέον κλειδωμένο στην κατηγορία C0 και αυτό σημαίνει ότι θα είναι κλειδωμένο στα 120 μέτρα maximum υψόμετρο. Επίσης, ακούστε τώρα να δείτε λεπτομέρεια. Εάν έχετε το Mini 4 Pro τώρα, το έχετε ξεκλειδώσει, το έχετε κάνει declassify, δηλαδή δεν ανήκει σε κάποια κατηγορία C, απλά ανήκει στην κατηγορία Legacy κάτω από 250 γραμμάρια. Και σας τύχει μια αναποδιά και πρέπει να το στείλετε μέσα στην DJI για επισκευή, τότε η DJI μέχρι το τέλος του χρόνου θα σας στείλει πίσω ένα καινούριο drone, το οποίο θα μπορέσετε εσείς να το ξανακάνετε declassify και να έχετε πάλι πρόσβαση στα 500 μέτρα. Όμως, εάν αυτό σας συμβεί με drone το οποίο δεν έχει C0, έχετε κάνει τη διαδικασία, έχετε ανοίξει τα 500 μέτρα μετά την 1η Πρώτου και το στείλετε στην DJI, η DJI θα σας στείλει πίσω ένα drone Mini 4 Pro καινούριο, ό,τι ορίζει τέλος πάντων η εγγύηση, το οποίο θα είναι κλειδωμένο στη C0, τα 120 μέτρα δηλαδή, και δεν θα μπορείτε να το κάνετε declassify. Οπότε μετά την 1η Πρώτου πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Αυτό ισχύει όχι μόνο για την απλή εγγύηση, αλλά και για την εγγύηση της DJI. Για το Care δηλαδή. Λοιπόν, αυτά, ένα γρήγορο ενημερωτικό βίντεο. Ήθελα να σας ενημερώσω για αυτές τις πληροφορίες που έμαθα. Ό,τι άλλη απορία έχετε και ερώτηση μπορείτε να τη γράψετε από κάτω στα σχόλια για να τα ψάξω, να τα βρω και να τα απαντήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!